Δεσποινής, μικρή μου Δεσποινής, όταν είμαστε νέοι, κάνουμε πολλά νόητα πράγματα που αργότερα μετανιώνουμε γι' αυτά. Ο πόνος, όσο μεγάλος κι αν είναι, περνάει. Ο θάνατος είναι ατέλειωτος. Ελάτε, εδώ φυσάει, μπορεί και να κρυώσετε. Αισθάνεστε καλύτερα τώρα? Τα νιάτα είναι τρελά. Και η ζωή τους τόσο έντονη που δεν καταλαβαίνουν την ομορφιά τους. Εγώ μετράω τα χρόνια που μου μείνανε στα δάχτυλά μου. Και το κακό είναι πως έχω δύο χέρια. Τον αγαπάτε πολύ? Και αυτός? Ω, μ' αγαπάει και αυτός. Μα τότε? Έγινε μια παρεξήγηση φρικτή. Είχα γνωρίσει τον πατέρα του. Δεν ήξερα πως ήταν γιος του. Όταν το έμαθα ήταν αργά. Θα του το έλεγα. Με τον πατέρα του δεν είχα τίποτε. Αυτό το σκίζομαι. Μόνο που είχα την ανάγκη του. Και τότε δεν ήμουν ερωτευμένη. Είχα και μια μικρή αδερφή να ζήσω. Και έτσι τον άφηνα να ελπίζει. Καταλαβαίνω, δεν ήταν σωστό. Και έπειτα όταν πήγα να τα διορθώσω, ο Τόνης τα κατάλαβε όλα ανάποδα. Και δεν με πίστεψε. Και γι' αυτό σκαρπάλωσα πάνω στο γεφύρι. Κουτό κορίτσι. Μα όταν υπάρχει αγάπη, κανένα εμπόδιο δεν μπορεί να αντισταθεί. Αχ, αν ήμουν 20 χρονών. Μα πρέπει να παλέψεις, να παλέψεις. Ολόκληρη ζωή είναι μπροστά σου. Και η αγάπη μες στις χούφτες. Πήγαινε να τον ξαναβρεις. Κι αν σε διώξει, να πας πάλι και πάλι. Κι αν πάλι δεν σε καταλάβει, θα πει πως δεν αξίζει την αγάπη σου. Τότε κοίταξε να ξαναρχίσεις τη ζωή σου. Είναι λιγοστά τα χρόνια μας. Όμως μπορούμε να ζήσουμε πολλές ζωές. Και τώρα πρέπει να πηγαίνω. Άργησα και η γριά μου θα έχει βγει στην πόρτα να με περιμένει. Αν ήξερες πόσο πάσα στην ηλικία σου να την καταφέρω. Και τώρα τρέχα να τον βρεις. Τρέχα.